και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της υπερευλογημένης εν δόξου, δεσποινής ημών Θεοτόκου και αϊπαρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωήν ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα.
των ουρανών και εσύ την δόξαν αναπέμπουσι το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αγαπητοί μου, θα μου επιτρέψετε, μια και βρισκόμαστε πλησιέστατα και αντικρίζουμε το μεγαλοπρεπή Ιερό Μητροπολιτικό Ναό των Καρλοβασίων, που επλήγει από τον καταστροφικό σεισμό της 30 Οκτωβρίου του 20, η καρδιά μας γεμίζει θλίψη, η καρδιά μας γεμίζει πόνο, γιατί τούτος ο Ιερός Ναός που ανοιγέρθη το 1898 και η ιστορία του είναι συνυφασμένη με την ιστορία της πόλεως των Καρλοβασίων και η ληξιαρχική ιστορία των προγόνων και της καθημερινής μας ζωής γράφουν την ιστορία του Ιερού Ναού, που συνεχίζει να εξελίσσεται 125 ολόκληρα χρόνια. Σήμερα είμαστε εξόριστοι, όμως εκείνος δίνει τη μαρτυρία του για να ενθυμηθούμε τους διάσημους ή άσημους κτήτορές του, τους δωρητές και ευεργέτες, κυρίως όμως τη μεγαλοπρέπεια και την αρχοντιά του διαχρονικά. Σήμερα είμαστε εξόριστοι και τα ερωτήματα πολλά, ιδιαίτερα το γιατί αυτή η δοκιμασία του σεισμού. Αγαπητοί μου, δεν υπάρχει απάντηση, αφού και πάσαν την ζωή ημών Χριστό το Θεό παραθόμαθα. Ως απάντηση μόνο μπορούμε να πούμε ότι μετά τις υπερβάσεις των δυσκολιών της γραφειοκρατίας και των διαδικασιών του αναγνωρισμένου πλέον ιστορικού αυτού μνημείου από το Υπουργείο Πολιτισμού, έγινε αποτύπωση του όλου συγκροτήματος. Έγινε η υποστήλωση του Ιερού Ναού προς αποφυγή τελείας καταρρεύσεως και υπεγράφει προγραμματική σύμβαση μεταξύ του Υπουργείου Πολιτισμού, του Υπουργείου Αιγαίου και Νησιωτικής Πολιτικής και της Ιεράς Μητροπόλεως μας προς εξέβριση οικονομικών πόρων, και ήδη έγινε ανάθεση στο Πολυτεχνείο Κρήτης προς εκπόνηση μελετών για τη στερέωση, την αποκατάσταση και την αντισυσμική θωράκιση του Ιερού Ναού. Ο αγώνας όμως και η αγωνία μας συνεχίζονται και θα ήθελα όλοι σας να κάνετε μια μικρή προσευχή. Ο Κύριος μας δια των πρεσβειών της Παναγίας μας ας φωτίζει όλους μας προς την κατεύθυνση αυτή των αγώνων και της προσπάθειας, ώστε ο ναός μας σε χρονικό διάστημα, το οποίο δεν μπορεί κανείς να το προσδιορίσει, να μας δέχεται όλους μέσα του και να μας ζεσταίνει με τη στοργή και την παρουσία της Παναγίας μας. Μετά από λίγο θα λιτανεύσουμε τον επιτάφιο, που είναι μια λατρευτική ιδιομορφία, είναι ένα έθιμο από τον 18ο αιώνα στην πόλη των Καρλοβασίων. Ας συνουδέσουμε λοιπόν την Παναγιά μας και στον χρόνο τον οποίο θα ακολουθούμε τον επιτάφιο, ας πούμε μια μυστική προσευχή, ο καθένας με τα δικά του αιτήματα, ο καθένας με τους δικούς του προβληματισμούς, ο καθένας μας με τις δικές του απαιτήσεις που έχει από την Παναγία μας για βοήθεια και στηριγμό στη ζωή όλων μας. Χρόνια πολλά και η Παναγία μας να στέφει, να χαριτώνει και να αγιάζει όλους σας. Ευλογητός η Κύριε.
ευσεβίου. Και παύσεις σε Χριστώ ημών αδελφότητο. Ετιμεόμεθα υπερταχείας αναστηλώσεως του σεισμοπλήκτου Ιερού Μητροπολιτικού Ναού τούτου, και όπως Κύριος ο Θεός χαρίσει ημίν πλουσίαν την χάριν Του, υπέρ της συγκλήσεως και ολοκληρώσεως των εργασιών, αποκαταστάσεων αυτής είπαμε. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξα αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων.